Αυτό είναι το πιο viral Buttermilk Bronzer που θα δεις. Νέο bronzer και νέο πινέλο που κυκλοφόρησε η NYX. Πάμε να δούμε. Πολλοί είχατε αγαπήσει το California Dream, το οποίο ήταν ένα bronzer με λάμψη μέσα, αλλά καταργήθηκε. Όμως η NYX ξανακυκλοφόρησε bronzer με λάμψη και είναι αυτό εδώ πέρα. Έχει πολύ ωραία μυρωδιά, μυρίζει σαν μπισκότο, μυρίζει κάτι πάρα πολύ γλυκό. Στα χέρια μου κρατάω την απόχρωση 2. Είναι μια πιο ανοιχτόχρωμη απόχρωση που θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε πέρα από bronzer και ως ρούζ. Δείτε λίγο πόσο cute είναι αυτό εδώ το πινέλο. Είναι τόσο μικρό που χωράει ακόμη και στον SSR σου αν θες να πας ταξίδια. Είναι τόσο μαλακό. Δείτε εδώ πόσο fluffy. Και πάμε να τοποθετήσουμε. Παίρνω ποσότητα. Δίνει αυτήν την πολύ ωραία λάμψη. Και ρούζ να μην βάλεις και highlighter να μην βάλεις. Είσαι αρκετή μόνο με αυτό εδώ το προϊόν. Δείτε λίγο εδώ και δείτε λίγο εδώ που δεν έχω βάλει ακόμη. Το αποτέλεσμα είναι σοκ.